Στις 5 Αυγούστου θα είναι όλα μαγικά. Γυριστρούλα. Στις 5 Αυγούστου έρχεται το τέλος σε όσα ξέρατε. Κι αν έρχεται το τέλος, η καταστροφή. Μουσικό φεστιβάλ στο Alpha Paradise Club στην Παραλία Αρίνα. Στις 5 Αυγούστου για πρώτη φορά στην Κρήτη ένα μοναδικό μουσικό φεστιβάλ. Για πρώτη φορά οι αγαπημένοι μας καλλιτέχνες live και όχι playback. Ώρα έναρξης 10. Στις 11 η Ονειράμα. Και αμέσως μετά ο Νίνο live με όλο το μουσικό του επιτελείο. Παρασκευή 5 Αυγούστου. Ένα μοναδικό μουσικό φεστιβάλ στο Alpha Paradise Club στην Παραλία Αρίνα. Έναρξη 10 το βράδυ. Είσοδος 20 ευρώ με 2 ποτά. Με 2 ποτά. Με 2 ποτά. Με 2 ποτά. Γιατί εμείς μπορούμε και διοργανώνουμε μεγάλες παραγωγές σε χαμηλές τιμές.